Και έρχεσαι και με ρωτάς, έρμα μου, έρμα, τι περιμένω να μου φέρει το σύμπαν, τι αλλαγές περιμένω να έρθουν στη ζωή μου, τι έρχεται, τι είναι αυτό που περιμένω, ποιο δώρο είναι αυτό που περιμένω ή τι είναι αυτό το πολύ μεγάλο πράγμα που μου επιφυλάσσει το σύμπαν για να έρθει στη ζωή μου, έτσι ώστε να δω αλλαγές, να δω τι συμβαίνει, να δω τι γίνεται, να δω καινούργια πράγματα, σε ποιο τομέα, πού περιμένεις αλλαγές, τι έρχεται. Και ενώ εσύ σκέφτεσαι αν θα επιλέξεις το 1, το 2 ή το 3, 1, 2 ή 3, το άνοιγμα θα γίνει με ταρό, με Lenormand, κανονική, με Lenormand και με Oracle Card, 3 καρτούλες που θα μας δώσουν τις συντεταγμένες και θα μας κρύψουν και κρύβουν από κάτω το δωράκι για σένα από το σύμπαν. Να δούμε τι κρύβεται εδώ. 1, 2 ή 3. Όσο εσύ σκέφτεσαι και χαλαρώνεις και παίρνεις το χρόνο σου για να επιλέξεις, μου κάνεις like, μου κάνεις σχόλιο, με ακολουθείς κιόλας. Και 3 τυχεροί που θα έχουν κάνει και αυτά τα 3 βήματα έχουν δώρο από μένα μία ερώτηση δωρεάν για ένα θέμα που τους απασχολεί. Οπότε μου κάνεις όλες αυτές τις 3 πολύ ωραίες κινήσεις και εγώ είμαι εδώ για σένα για να σου απαντήσω σε μία ερώτηση που σε απασχολεί. 1, 2 και 3 λοιπόν, ξεκινάω με το 1 μου για να δω τι περιμένεις, 1 μου αγαπημένο μου 1. Και μας έρχεται εδώ η κάρτα της κρίσης, τι σπουδαία κάρτα, τι φοβερή κάρτα, τι τρομερή κάρτα, κυρίως και έτσι σε αυτό το άνοιγμα που συζητάμε για δώρα, που συζητάμε για συμπαντικές συνδέσεις. Είναι μια εξαιρετική κάρτα, η κάρτα της κρίσης είναι μια κάρτα που έτσι στην πραγματικότητα σηματοδοτεί καινούργιες αρχές. Βεβαίως σηματοδοτεί καινούριες αρχές μέσω της μεγάλης αλλαγής. Μιλάμε όμως για αλλαγές οι οποίες δεν έχουν να κάνουν πώς να σου πω, με απότομες καταστάσεις. Μιλάμε για αλλαγές που έχεις ήδη δουλέψει για αυτές, αλλαγές που έχεις ονειρευτεί, αλλαγές που έχεις σκεφτεί. Η κάρτα της κρίσης είναι μια εξαιρετική κάρτα γιατί σου ανοίγει την πόρτα στις καινούργιες δυνατότητες του εαυτού σου, μέσα από διαδικασίες που έχεις κάνει εσύ με τον εαυτό σου. Η κάρτα αυτή είναι μια εξαιρετική κάρτα γιατί μας δηλώνει με έναν τρόπο, μας δηλώνει την αναγέννηση, μας δηλώνει αυτό που έχουμε προσπαθήσει για να το αποκτήσουμε και κατακτήσουμε. Είναι μια κάρτα που μας δείχνει ότι έχουμε πονέσει για να αναγεννηθούμε. Όπως λένε, και αν το δούμε έτσι και τελείως χριστιανικά, έγινε η Σταύρωση και μετά ήρθε η Ανάσταση. Άρα κάπως έτσι ένα τέτοιο μήνυμα έχει και αυτή εδώ η κάρτα. Έχεις περάσει πολλά και μάλλον έχει έρθει η ώρα να αλλάξεις δρομολόγιο, έχει έρθει η ώρα να καταλάβεις και εσύ τι έχεις κάνει σωστό και τι δεν έχει και τι έχεις κάνει λάθος. Άρα να τα βάλεις λίγο κάτω, να τα ζυγίσεις σωστά και ό,τι έχεις πράξει αυτό και μάλλον θα λάβεις. Και θέλω να δω τι περιμένουμε ακόμα. Μια πολύ ωραία κάρτα έρχεται. Το 2 είναι μια εξαιρετική κάρτα, το τριφυλάκι είναι μια πάρα πολύ όμορφη κάρτα γιατί σου φέρνει όντως τύχη, όντως δυνατότητες, σου φέρνει χαρές. Είναι μια κάρτα η οποία την αγαπάμε, μας αρέσει εδώ που έπεσε και με τον τρόπο που έχει πέσει. Το τριφύλι είναι μια κάρτα που αν συζητάμε για σχέσεις μας δίνει μια έτσι αίσθηση ότι αυτή η σύνδεση που έχουμε με έναν άνθρωπο που μας ενδιαφέρει μεγαλώνει. Συνήθως μιλάει για έτσι πιο νέες, πιο καινούργιες καταστάσεις, όχι τόσο κάτι που έρχεται από το παρελθόν. Εάν βρίσκεστε σε μια νέα σχέση, αυτή η σχέση θα πάει πάρα πολύ καλά. Μοιάζει να έχει την εύνοια της τύχης, του σύμπαντος. Γενικά πολύ μοιάζει να είναι ευνοϊκή. Είναι ευνοϊκή κάρτα για νέα φλερτ, οπότε ακόμα και αν δεν υπάρχει τίποτα αυτή τη στιγμή στη ζωή σου, σίγουρα περιμένεις κάτι να έρθει έτσι πολύ δυνατό. Η γενική έννοια εδώ είναι καταπληκτική μέχρι στιγμής. Ένα μου, είσαι πάρα πολύ δυνατό. Η Oracle Card μας έρχεται να σου δώσει το Manifestation, το Manifest που λέμε. Είναι μια κάρτα η οποία σου δίνει τη δυνατότητα να μιλήσεις με το σύμπαν, να ζητήσεις ό,τι και να θέλεις
και αυτό θα δουλέψει υπέρ σου. Είναι μια πολύ σπουδαία περίοδος αυτή που διανύεις και θα σου προτείνω μέσα από την καρδιά μου από εδώ και πέρα να έτσι σκεφτείς πολύ καλά αυτά που θες, να τα ζητήσεις και θα έρθουν. Μοιάζει να έχεις δουλέψει αρκετά στο παρελθόν, να έχεις πληγωθεί αρκετά στο παρελθόν, μοιάζει να έχεις κάνει καλή δουλειά με τον εαυτό σου και μάλλον έχει έρθει η ώρα να πας ταμείο που λέω κι εγώ. Μπράβο Άννα μου, μου αρέσεις πάρα πολύ. Κάνε μου like, κάνε μου σχόλιο, κάνε μου follow και 3 τυχεροί θα σας έχω μια ερωτησούλα δώρο. Πάμε για το 2 μου. Για έλα εδώ 2 μου να δούμε τι περιμένεις εσύ. Εσύ περιμένεις το 6 από τις κούπες. Το 6 από τις κούπες έχει πάρα πολλά μηνύματα ως κάρτα. Η μία, σίγουρα το ξεκάθαρο μήνυμα αυτής της κάρτας είναι η σύνδεση με το παρελθόν σου. Είναι μια κάρτα που σε φέρνει πάρα πολύ κοντά, ενδεχομένως αυτό που έρχεται για σένα, αυτό που το σύμπαν θέλει να σου φέρει είναι η επιστροφή κάποιου ανθρώπου από το παρελθόν. Μοιάζει το σύμπαν να σε έχει πολύ κοντά στο να δεις κάποιον άνθρωπο από το παρελθόν να έρχεται κοντά σου. Στην περίπτωση που δεν περιμένεις κάτι από το παρελθόν, μοιάζει να αποζητήσεις έτσι θαλπορή και αγάπη στο πατρικό σου σπίτι. Θέλεις να γυρίσεις πίσω στις ρίζες σου, θες να ίσως μετακομίσεις και φύγεις και επιστρέψεις αν βρίσκεσαι έτσι σε ένα άλλο μέρος και θες και ο τόπος γέννησής σου είναι ένα άλλο μέρος, θες να φύγεις από το ένα μέρος να πας στο άλλο. Δείχνει πάντως το 6 από τις κούπες, είναι μια κάρτα η οποία μας καλεί να επιστρέψουμε στο παρελθόν, να πάμε λίγο πίσω, να δούμε τι συνέβη εκεί. Γι' αυτό μας συνδέει πολύ με παλιές μας αγάπες, μας συνδέει με το πατρικό μας, μας συνδέει με τη μαμά μας, μας συνδέει με μυρωδιές, με γεύσεις, με σκέψεις που έχουν να κάνουν με το παρελθόν. Για να δω εδώ η Lenormand τι μας λέει. Μας φέρνει την αλεπουδίτσα. Θέλω να μου προσέξεις αγαπημένο μου 2, γιατί στην περίπτωση που έχεις καμία έτσι βλέψη ή έχεις καμία όρεξη ή κάποιος πρώην επιστρέψει στη ζωή σου, θα ήθελα να μου είσαι αρκετά προσεκτικό, γιατί εδώ το σύμπαν μοιάζει να σου παίζει έτσι ένα παιχνιδάκι, ενδεχομένως για να σε δοκιμάσει κιόλας, και μας δίνει εδώ την αίσθηση ότι αυτός ο άνθρωπος που θα επιστρέψει δεν έρχεται με πάρα πολύ καλή πρόθεση. Θα σου πω ότι η Αλεπού, εκτός από την πονηριά που κρύβει και την εξαπάτηση και πώς να το πω ρε παιδί μου, έχει μια αρνητική τάση αυτή η κάρτα, μας δείχνει και λανθασμένο timing, οπότε θα έλεγα να μην δώσεις έτσι πολύ βάση αν κάποιο άτομο έρθει από το παρελθόν σου σε σένα. Στην περίπτωση που μου επιστρέψεις στα πατρικό μητρικά, γυρίσεις στο σπίτι σου, κάνεις όλη αυτή τη διαδικασία, κάποιοι που ίσως να μην είσαστε πολύ καλά με την οικογένειά σας, τώρα θελήσετε να αναπτύξετε έτσι ξανά εκ νέου, να ξαναζεστάνετε λίγο, να αναθερμάνετε λίγο τις σχέσεις σας. Είναι μια πολύ καλή κάρτα, γιατί σου λέει ότι πρέπει να κάνεις πράγματα για την οικογένειά σου και το συμβουλεύω ότι αν λίγο με τους γονείς ή με την οικογένεια δεν τα πηγαίνετε πολύ καλά, τρέξτε να τους βρείτε, θα στο φέρει το σύμπαν μόνο του εάν είναι εκεί το ζήτημα. Στην περίπτωση είπαμε του πρώην, θα ήθελα να μου είσαι αρκετά ή της πρώην να μου είσαι αρκετά προσεκτικό. Είναι μια κάρτα που σου δίνει τη δυνατότητα να είσαι έξυπνο και να μου κινηθείς σωστά, αλλά θέλω να μου είσαι επιφυλακτικό. Για πάμε να δούμε 2 μου εδώ τι γίνεται. Και αυτό που έρχεται, η κάρτα που σου φέρνει εδώ το κλειδί μας, σου ξεκλειδώνει τα confessions. Εδώ λέει ότι κάποιος άνθρωπος πρέπει κάτι να σου πει. Επιμένω ότι εάν μιλάμε για έναν άνθρωπο που έρχεται από το παρελθόν, κάτι δεν ξέρεις, κάτι θα σου κρύψει, κάτι δεν θα σου πει. Θέλω μεγάλη προσοχή σε αυτή την περίπτωση. 2 μου, αγαπημένο μου 2. Μου κάνεις like, μου κάνεις σχόλιο, με ακολουθείς και 3 τυχεροί από τα σχόλια θα έχουν μια δωρεάν ερώτηση δώρο από μένα. Πάμε για το 3 μου, αγαπημένο μου 3. Σας περιμένω έτσι κι αλλιώς όλους παιδιά για τα προσωπικά σας ανοίγματα. Έτσι είμαι εδώ για σένα, το ξέρεις.
Ευχαριστώ πολύ για την αγάπη σας, θέλω να το πω πολύ. Είναι μεγάλη αγάπη που λαμβάνω, πολλά τα μηνύματα και με κάνετε πάρα πολύ χαρούμενοι. Πάμε τρία μου να δούμε τι γίνεται με σένα. Εξαιρετικά, εξαιρετικά. Το 3 μου ξεκινάει με το 10 από τις κούπες, άρα πολύ δυνατή κάρτα. Είναι μια κάρτα που έτσι κι αλλιώς σε φέρνει σε σύνδεση με την οικογένειά σου, αφενός, εάν μας δίνει δηλαδή καλές σχέσεις με την οικογένεια. Όμως αυτό που μάλλον σε ενδιαφέρει πολύ είναι ότι μας φέρνει αγάπες, μας φέρνει ολοκληρώσεις, μας φέρνει, δεν ξέρω, συνδέσεις πολύ μεγάλες, μας φέρνει ολοκλήρωση μιας κατάστασης. Εάν μου βρίσκεσαι σε σχέση δηλαδή, υπάρχει πιθανότητα να περιμένεις και κάποιο είδους έτσι, επισημοποίηση, κάποιο είδους συγκατοίκηση, συμβίωση, γιατί όχι και εγκυμοσύνη, ένα παιδάκι να έρθει στη ζωή σου. Πάντως είναι μια κάρτα που φέρνει απεριόριστη και άπλετη αγάπη και σταθερότητα, όχι αγάπη που δεν πατάει καλά. Η επόμενη κάρτα που έρχεται για σένα είναι το κλειδί και είναι εξαιρετική επίσης κάρτα, γιατί μας δίνει τη βεβαιότητα ότι κάτι περιμένουμε να γίνει εδώ, κάτι θα ξεκλειδωθεί. Τρία μου, έχεις πάρα πολύ μεγάλη εύνοια. Εάν μιλάμε για σχέσεις, σίγουρα σου λέω ότι περιμένεις πάρα πολύ θετικές εξελίξεις. Το κλειδί είναι μια κάρτα που μας δείχνει μεγάλες καρμικότητες. Παρ' όλα αυτά μπορεί να έχεις να κάνεις με έναν άνθρωπο, εάν ο άνθρωπός σου είναι λίγο κλειστός, έχει έρθει η ώρα να τον ξεκλειδώσεις σιγά σιγά. Όμως είναι μια κάρτα που σίγουρα βλέπω εδώ ότι περιμένεις χαρές, ασφάλειες. Είναι κάρτα που μας δίνει τη βεβαιότητα ότι όλα θα πάνε καλά και σίγουρα νιώθω ότι μιλάμε αρκετά για σένα, για το ερωτικό σου πεδίο, για τα συναισθηματικά σου. Σε κάθε περίπτωση, αν τη δούμε γενικά αυτή την κάρτα, σίγουρα περιμένεις το επόμενο χρονικό διάστημα να βιώσεις πάρα πολύ μεγάλες χαρές, πάρα πολύ μεγάλες ολοκληρώσεις, ωραία σύνδεση με την οικογένειά σου, ωραία σύνδεση με τους φίλους σου και ίσως σιγά σιγά να αρχίσεις και εσύ να βγαίνεις από ένα σκοτεινό τούνελ που μπορεί να ήσουν, να αρχίσεις να ξεκλειδώνεσαι κι εσύ και να ανοίγεις. Είναι μια κάρτα που σε καλεί να πάρεις αποφάσεις, είναι μια κάρτα που σε καλεί να αρχίσεις να ζυγίζεις λίγο σωστότερα τι είναι σημαντικό για σένα και τι όχι, και είναι μια κάρτα η οποία σε καλεί να ανοίξεις διάπλατα τις πόρτες της καρδιάς, γιατί σε περιμένουν μικρά έτσι θαυματάκια πίσω από την πόρτα που δεν ξεκλειδώνεις. Οπότε άνοιξε την εδώ την πόρτα, στο λέω με μεγάλη βεβαιότητα. Και η τελευταία κάρτα που έρχεται για σένα είναι η κάρτα που έχει ως τίτλο το Patience. Άρα εδώ σου λέει ότι εδώ σε πολύ λίγους μήνες από τώρα πάρα πολύ καλά πράγματα πρόκειται να συμβούν για σένα. Έχεις μάλλον περιμένει και εσύ αρκετά και έχει έρθει η ώρα να ανταμυφθείς. Κάνε υπομονή που έχεις δείξει μέχρι τώρα, έχει έρθει η ώρα να ανταμυφθεί. Ψυχραιμία, ηρεμία, και τα τρία μου είχατε πάρα πολύ βαθιά και πολύ ωραία μηνύματα από το σύμπαν. Θέλω να μου είστε όχι πολύ ανυπόμονα, με ψυχραιμία και εμπιστοσύνη στο σύμπαν. Σας φιλώ και